Δεν ξέρω πόσοι έχετε δει τι γίνεται στο Λονδίνο τις τελευταίες ημέρες, όπου πραγματοποιήθηκαν μαζικές διαδηλώσεις με σχεδόν 150.000 συμμετέχοντες σε πορεία που οργάνωσε ο ακροδεξιός ακτιβιστής Τόμι Ρόμπινσον. Η διαμαρτυρία ήταν κατά της μετανάστευσης και υπέρ της ελευθερίας του λόγου, με βασικό σύνθημα Unite the Kingdom. Οι διαδηλωτές κρατούσαν σημαίες της Βρετανίας και της Αγγλίας και υποστηρίζουν τη σκληρή αντιμετώπιση των μεταναστευτικών ροών. Στο παρελθόν, ο Ρόμπινσον έχει καταφέρει να συγκεντρώσει ξανά δεκάδες χιλιάδες κόσμου, όπως τον Ιούλιο του 2024, όπου στους δρόμους βγήκαν σχεδόν 30.000 άτομα. Μάλιστα, στη διαδήλωση που έγινε στις 13 Σεπτεμβρίου φέτος, εμφανίστηκε μέσω ζωντανής σύνδεσης και απίφθινη ομιλία προς το πλήθος και ο Elon Musk. Ο δισεκατομμυριούχος στην ομιλία του κάλεσε ανοιχτά σε αλλαγή κυβέρνηση στη Βρετανία, ζητώντας τη διάλυση του Κοινοβουλίου και την προκήρυξη εκλογών. Επίσης, εξέφρασε δυσαρέσκεια για τη woke νοοτροπία και προειδοποίησε για πιθανή βία στο μέλλον, λέγοντας «Ή αντιστέκεσαι ή πεθαίνεις». Σύμφωνα με τα ρεπορτάζ, κατά τη διάρκεια της πορείας σημειώθηκαν επεισόδια και συγκρούσεις με την αστυνομία, με τουλάχιστον 25 συλλήψεις και 26 αστυνομικούς τραυματίες, εκ των οποίων οι 4 σοβαρά. Κλείνοντας, πρέπει να πούμε πως την ίδια στιγμή υπήρξε και αντιδιαδήλωση από ομάδες που είναι αντίθετες στην ακροδεξιά ρητορική και την ξενοφοβία.